πάω να δείξω στον κόσμο πώς μπορεί να φροντίζει τα μαλάκια του, κυρίως τις κυρίες είναι το θέμα νομίζω. Πηγαίνω λοιπόν, είμαι πάρα πολύ έτοιμη να στείλω την κυρία Ρώη Χάιλα. Καλή σας μέρα, τι κάνετε? Καλημέρα, όμως. Είσαστε καλά? Λοιπόν, η κυρία Χάιλα από την Κεραστάζ, την εταιρεία που έχει φροντίσει τα μαλλιά μας χρόνια τώρα, τουλάχιστον εμένα με έχει σώσει, πρέπει να σας το ομολογήσω, και την εμπιστεύομαι χρόνια τώρα, θα μας παρουσιάσει 2 ολοκαίνουργια προϊόντα και θα σας κάνει και δώρο σε 10 τυχερές τηλεθεάτριες από ένα από το καθένα. Φτάνουμε στα άκρα και στα δώρα. Όχι μόνο στις άκρες. Στα άκρα και στα δώρα. Ακριβώς. Στα άκρα και στα δώρα. Λοιπόν, παρουσιάστε μας παρακαλώ αυτά τα 2 ολοκαίνουργια προϊόντα που θα φροντίσουν τις άκρες των μαλλιών και όχι μόνο και θα μας το δείξετε και εμπράκτος κιόλας. Βεβαίως. Καταρχήν θα μιλήσουμε για 2 μοναδικά προϊόντα. Το Fibra Architect, το οποίο απευθύνεται σε εξασθενημένα μαλλιά, και το Elixir Ultime, το γνωστό και μη εξαιρεταίο. Το λατρεμένο μας Elixir που είναι όμως το Ultime αυτή τη φορά που είναι η εξελιγμένη του μορφή. Είναι η συλλεκτική του συσκευασία. Ωραία. Να ξεκινήσουμε όμως από το Fibra Architect να μιλάμε. Η αλήθεια είναι ότι τα μαλλιά παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην εμφάνισή μας, είτε αν έχουμε ένα καθιερωμένο στυλ, είτε αν μας αρέσει να το ανανεώνουμε διαρκώς. Ταλαιπωρούνται καθημερινά. Να σας πω τι λένε οι έρευνες, ότι κατά μέσο όρο μία γυναίκα φτάνει τα 150 χτενίσματα με πιστολάκι μέσα στο χρόνο. 7 φορές περίπου κάνει μία βαφή κάποια άλλη τεχνική. Ενώ τα περάσματα με τη βούρτσα φτάνουν τα 5.000. Καταλαβαίνω ότι όλες αυτές οι αγαπημένες συνήθειές μας που δεν κόβονται έχουν ως αποτέλεσμα να εξασθενούν τα μύκη, με αποτέλεσμα οι άκρες να σπάνε. Ναι, ακριβώς. Και ειδικά για γυναίκες οι οποίες ασχολούμαστε με επαγγέλματα όπως η τηλεόραση κτλ. Και τα ταλαιπωρούμε ακόμα περισσότερο. Ακριβώς. Οι άκρες είναι που ταλαιπωρούνται περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο μέρος του μαλλιού. Ακριβώς, ακριβώς. Γι' αυτό κιόλας υπάρχει ένα πολύ απλό τεστ που κάνει ο κομμωτής Κεραστάζ όταν πηγαίνει μια γυναίκα στο κομμωτήριο και που είναι τόσο απλό που μπορεί κάθε γυναίκα να το κάνει, αρκεί να πάρει μια τρίχα και να την τεντώσει στα δάχτυλά της. Εμείς μετράμε πόσο εξασθενημένα είναι τα μαλλιά σε 2 στάδια. Λίγο και πολύ εξασθενημένα. Ναι. Αν τεντώνοντας την τρίχα εκείνη επανέλθει στην αρχική θέση, τότε λέμε ότι τα μαλλιά είναι λίγο εξασθενημένα. Αν όμως την τεντώσουμε αλλά αυτή σπάσει, τότε είναι αρκετά εξασθενημένη. Οπότε η δική σας πρόταση για εξασθενημένα μαλλιά και μαλλιά που σπάνε? Λοιπόν, η πρότασή μας είναι ταυτόχρονα προτροπή. Κάντε τις ταλαιπωρημένες άκρες να έχουν ξανά υγιόψη, γιατί γίνεται. Χάρη σε ένα μοναδικό προϊόν, το Fibra Architect, το οποίο είναι σε 2 φάσεις, το οποίο ενισχύει τα μύκη, βάζοντας τέλος στις σπασμένες άκρες. Νομίζω το λέει και το όνομά του. Είναι ο αρχιτέκτονας της τρίχας. Μάλιστα. Και τη δύναμη του πού την αντλεί αυτός ο αρχιτέκτονας της τρίχας και πώς δρά κιόλας να μάθουμε? Λοιπόν, το μυστικό της δύναμής του βρίσκεται στην τεχνολογία του, η οποία είναι εμπνευσμένη από την ιαλουργία, θέλοντας ακριβώς να δώσει όλη αυτή τη δύναμη του γυαλιού. Να σας πω πώς δρά τώρα. Το Fibra Architect έχει 2 ξεχωριστά συστατικά. Γυρίζοντας πίσω τη συσκευασία το βλέπουμε. Ναι. Λευκό και πράσινο. Ακριβώς. Είναι 2 υφές όπως λέμε. Κάθε μία υφή έχει και διαφορετική αποστολή. Η πρώτη υφή με το πράσινο χρώμα, που περιέχει συστατικό όμοιο με αυτό της κερατίνης, που είναι πολύ σημαντικό για να ενισχύσουμε τα μύκη και να ενδυναμώσουμε τις άκρες, αναδομεί και επανορθώνει. Η δεύτερη υφή, ο ροζ, απαλύνει την τρίχα και ενώνει τις άκρες. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι όταν το χρησιμοποιεί μια γυναίκα, πραγματικά βλέπει τρομερή βελτίωση. Τα μαλλιά ενδυναμώνονται και έχει πιο υγιή μαλλιά. Πώς το εφαρμόζουμε στα μαλλιά? Θα σας δείξω αμέσως. Ναι. Αρκεί βάζουμε καταρχήν λίγο προϊόν από το χέρι μου. Βλέπετε κι εσείς τις 2 υφές, τα 2 προϊόντα, τις οποίες και αναμειγνύουμε στην παλάμη μας. Πάρα πολύ απλά. Και στη συνέχεια το εφαρμόζουμε στα μαλλιά. Το προϊόν δεν ξεβγάζεται και μπορεί να χρησιμοποιηθεί τόσο μετά από το πιστολάκι ή το σίδερο, όπως κάνω εγώ στην προκειμένη, όπως μια γυναίκα μπορεί πολύ εύκολα να το χρησιμοποιήσει και μετά από λούσιμο, σε βρεγμένα μαλλιά, που θα αναδομήσει και θα επανορθώσει τα μύκη, ενώ θα βοηθήσει επιπλέον στο ξεμπέρδεμα. Το σημαντικό είναι ότι δείχνουν μετά από σίδερο ή πιστολάκι, δείχνουν πολύ πιο καλοδουλεμένες οι άκρες και πολύ πιο λίες. Είναι μαγικό προϊόν. Και φαίνεται αμέσως, δηλαδή είναι αυτό που λέμε άμεσο αποτέλεσμα. Άμεσο. Δηλαδή με το που το εφαρμόσατε, κατευθείαν φάνηκε η διαφορά στα μαλλιά της. Ακριβώς. Κατευθείαν. Και αν κάποια γυναίκα θέλει και λάμψη και απαλότητα και θρέψη μαζί? Τότε πάμε στα έλαια. Γιατί η τάση στην περιποίηση μαλλιών είναι τα έλαια.
Γι' αυτό κιόλας έχουμε δημιουργήσει ένα πολύτιμο έλαιο, το Elixir Ultime, το απόλυτο ελιξίριο ομορφιάς, το οποίο έχει αγαπηθεί από πολλές γυναίκες σε ολόκληρο τον κόσμο. Χάρη στα 4 μοναδικά έλαια του, προσφέρει στα μαλλιά πολύ βαθιά θρέψη, προστασία, μεταξένια απαλότητα και εκθαμβωτική λάμψη. Θεωρώ ότι είναι το ιδανικό προϊόν, εντελώς Christmas κιόλας, είτε για να λάβουμε εμείς, είτε να το κάνουμε δώρο σε μια φίλη μας. Και είναι και η συλλεκτική έκδοση πλέον του Elixir Ultime. Ακριβώς. Συλλεκτική και παραμυθένια θα έλεγα. Παραμυθένια, όντως. Γιατί οι δημιουργήτες είναι 2 πριγκίπισσες από την Αίγυπτο. Η Γιάζ και η Εμέλ, οι οποίες είναι designers και κάνουν παγκόσμια επιτυχία μέσα από τη μάρκα του στη Γιάζ Bouquet, μια πολυτελή μάρκα κοσμημάτων και αξεσουάρ, με φανατικούς οπαδούς όπως η Björk, η Kylie Minogue, η Gwen Stefani. Όλα ξεκίνησαν όπως όλα στη ζωή, τυχαία, όταν η Γιάς δοκίμασε, γνώρισε το Elixir Ultime από τον κομμωτή της και το ερωτεύτηκε. Αμέσως λοιπόν σκέφτηκε να είναι σε ένα εντελώς διαφορετικό πλαίσιο και τελικά κατάφερε μια ιδιαίτερα εμπνευσμένη συσκευασία, όπου απεικονίζουν την ένωση των 4 ελαίων. Μαγικό. Το οποίο είναι και πολύ χρηστικό το Elixir Ultime, δεν είναι, όντως? Πράγματι. Καταρχήν είναι μαγικό το ότι ειδικά μια γυναίκα που δεν έχει χρόνο μπορεί να το χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε στιγμή με 4 διαφορετικούς τρόπους. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο πρώτος τρόπος σε στεγνά μαλλιά πριν το λούσιμο, ρίζα μήκη άκρες, αφήνει να δράσει το προϊόν για βαθιά θρέψη και στη συνέχεια να περάσει στο λούσιμο. Δεύτερος τρόπος μπορεί να το χρησιμοποιήσει πριν το πιστολάκι σε βρεγμένα μαλλιά για ακόμα μεγαλύτερη λίανση. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει μετά από πιστολάκι ή το σίδερο, όπως θα κάνω και εγώ στην προκειμένη. Ναι, να το δούμε κιόλας και στην πράξη. Αρκεί μία χρυσή σταγόνα. Απλώνουμε πάρα πολύ καλά στις παλάμες μας και εφαρμόζουμε άκρες προκειμένου να τονίσουμε ακόμα περισσότερο τις λεπτομέρειες του χτενίσματό της και να προσφέρουμε πραγματικά εντυπωσιακή λάμψη. Λοιπόν, τα έλαια. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Και το ένα προϊόν και το άλλο. Νομίζω ότι πραγματικά σας αξίζει να σας τα κάνουμε δώρο και τα 2 αυτά προϊόντα. Για τις 10 λοιπόν πρώτες φίλες, οι οποίες θα τηλεφωνήσουν τώρα στο 212-212-4999, η Κεραστάς προσφέρει από ένα Fibre Architect και από ένα Elixir Ultime. Δώρο για τα Χριστούγεννα. Ακριβώς. Με πολύ αγάπη από την Κεραστάς και από εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, Ναταλία. Σας ευχαριστούμε πολύ.